Είναι τα ποδάρια, ευτός, άστο. Στο ποδάρι είναι. Αυτό είναι ψάρι, όχι μαλακίες. Όχι ρε, Γιώργο, βάζα εδώ μωρέ και στο κινητό να το πιάσω, μην το χαλάσω. Έχει ένα τέτοιο. Ένα αγκίστρι το έχει πάρει στη μύτη μόνο. Ναι, αυτό. Μόνο ένα αγκίστρι έχει. Ένα αγκίστρι στη μύτη. Έχει νιώσει την αυτή, Ναι. Την ανάγκη, κοίταξε. Πιάσαμε το λαιμό καλά, Από το λαιμό καλά. Θα σε δαγκάσει, μη σε τσιμπήσει. Τα ποδάρια, τα φτεριά, όλα. Σωρό κουβάρα έγινε. Το πιάσαμε τα πόδια ευτυχώς. Κόψτονε, θα τα ζήσει. Παιδιά. Κόψτο. Το αγκίστρι θα το περάσει αλλιώς, παιδιά. Μην το αφήσει αγκίστρι πάνω. Είναι απ' έξω, Σπύρο, είναι απ' έξω. Ένα μαχαίρι έχει, παιδιά, ένα μαχαίρι, παιδιά. Πρέπει να κόψει όλα τα αγκίστρια. Ναι, φέρε ένα μαχαίρι γαμό την αγία του. Εντάξει, παιδιά, δεν είναι τίποτα. Δεν έχει τίποτα, μια χαρά είναι. Κόψε τα φτερά, τον έχουμε εδώ πέρα να γυρίζει μπαραλιά όπως έχουν στη Μύκονο τον Μπελεκάνο. Ο Μάιτς ο Γλάρος. Δεν σου είπα να πιάσει Γλάρο κατευθείαν. Δεν είδα που έκανε βόλτες από πάνω. Σε τσίψει Σπυρό. Αν θα σε τσιμπήσει, μόνο θα σου κομμάτι θα σου πάρει. Κάρκωσε τον είναι καλά. Θέλω να μου τραβάσει μετά στο τέτοιο, Άμα το στείλεις. Πήρε κομμάτι σου, πήρε. Έχει άλλο στο στόμα. Βίντεο τραβά, μια τραβήξω. Έχει περάσει Μέσα, κατευθείαν στο ίντερνετ. Έχει περάσει μέσα από τη φτερούγα. Μέσα από τη φτερούγα είναι. Κόφτον, εντάξει τώρα, άστον. Μπράτο τώρα για ένα γέστριμο δεν παθαίνει τίποτα μόνο. Α, το δόλιο, ναι. Ναι, έχει. Μην χάσουμε και τα γέστρια, παιδιά. Άμα θες ξανά, αλλά. Κάνει και κόλπα.